Άρε φίλε. Τι ωραία που είναι τώρα που είναι αφεντικό. Σου είχε κότα. Τόσο καιρό κοπριά τρώγαμε. Τώρα είμαστε μια χαρά. Κάτσε ξεκουράσεις τώρα και μην γρήγορα. Δεν το μέλιδες! Όχι, θα φεύγω μια μέρα και θα κάνεις το λογιμαριό. Τι γίνεται, καλώς ήρθες, εσένα περιμέναμε. Καλώς ήρθα, έχω πάει το ποδαράδο του αιώνα. Θέλω να περπατήσω τόσο. Τι έγινε, πώς τα πέρασες. Κάτσε ρε, από κάνεις εσύ εδώ. Σταματήστε! Σταματήστε! Εντάξει. Θα πάρω μια ανάσα. Να κάτσουν. Κάτσε ρε πουλάκι μου και εσύ. Είσαι λίγο πρώτα. Λοιπόν. Για μπες μας αφεντικό τώρα, πώς ήταν εκεί πάνω. Α, εκεί πάνω παιδιά. Πάτε πλάκα, Φαινόμαστε όλοι. Μοιάζουν τα σπίτια μας πρικτό. Μοιάζουν οι άνθρωποι με μερμήγκια. Δηλαδή, κάθεσαι πάνω και λες, τι είναι ο άνθρωπος, τι είναι η ζωή, αέρας. Μάλιστα. Το πιλούλης εδώ. Πώς τα κατάφερες και γύρισες. Α, ήταν πολύ δύσκολο που λες, παιδιά. Πάλεψα άγρια. Δεν σας το κρύβω. Τι, είχε θητιά εκεί πάνω, Δράκος. Μεγάλος δράκος. Αλλά όπως ξέρετε το θετικό σας δεν είναι κανένας. Αφεντικό είσαι ένας ήρωας πια. Εγώ δεν το περίμενα αυτό που σένα. Εντάξει, δεν μ' αρέσουν τα μεγάλα λόγια. Και οι κοπέλες, Του πιλούλης εδώ. ποιες είναι. Το νου σας, ρε μάλια. Όχι, εγώ αυτό. Τι θα κάνετε με τα κορίτσια. Άμα τα κορίτσια δεν τα προσέξουμε και φύγουν, θα σας σπάσω τα παΐδια. Είναι θέση, υπογραμμόσιμες. Είναι θέση. Ξέρεις αφεντικό, ότι είμαστε εντάξει σε όλες τις δουλειές. Όχι, σε ξέρω καλά και σαν αρχίσει. Θες? Είναι θεάς. Και οι δύο. Και αυτή θεά είναι. Αυτή όμως είναι η Ειρήνη. Ειρήνη, η Ειρηνούλα την έφερες εδώ. Αφού το να πει. Τι αφεντικό έχουμε ρε. Δεν το περίμενα αυτό. Ποια άλλη είναι? Ιωπόρα. Ιωπόρα. Αυτή είναι θεά δηλαδή. Γιατί δεν σου γεμίζει το μάτι σε ένα για θεά δηλαδή. Όχι, όχι, εντάξει αφεντικό, αφού εσύ ξέρεις καλύτερα. Τι είναι Ιωπόρα δηλαδή. Ποια είναι? Ωραία, γράμματι. Δεν τρέπεστε λίγο. Η Ιωπόρα είναι η θεά της καρποφόρας γης. Γι' αυτό και να την παντρευτώ, πας και δούμε καμιά σπλημμένα με το χωράφι. Και αυτό είναι το σκιόρμα που παντρευτείς. Δεν σε παντρευτώ, τι να κάνω. Δεν μ' αρέσει. Δεν θα το θέλω. Αλλά τι να κάνω ρε παιδιά. Εντάξει αφεντικό. Έλα εγώ να φαγείς άνθρωπος. Έλα εγώ να φαγείς άλλο κι όλο και αυτό δεν θέλει. Να την παντρευτώ. Και μάλιστα άρον. Να το πάρω παπ να κατέβει. Σήμερα κιόλας παντρευόμαστε. Πότε τώρα, γεια. Τώρα. Από όταν πηγαίνετε να ετοιμάσετε βιολιά, λαούτα, γίδες, κατσαρώνες και τα πάντα. Έγινε αφεντικό, ό,τι πεις. Ένας ήρωας αξίζει μια φανταστική περιποίηση. Πάμε, θα γίνει κριτσιπέταλος θα γίνει. Ο γείτονας είναι χαμένο με τραξίστρα κοστοπροπόλης είναι. Μας κουψουγόλιασε μου ρε. Ροποδί! Το κακό στον καιρό! Τι με βρίζε ρε εκεί στα αρχαία. Τι σε βρίζω, έφερες την Ειρήνη. Έκανα. Όλα τούτα εδώ τι θα τα κάνω εγώ. Πέρα τα. Κι εγώ πως θα ζήσω. Θα ζήσει ειρηνικά όπως όλοι. Α, όσο για το κράνος σου, μην ανησυχείς. Θα το χρειαστώ εγώ να το αγοράσω. Θα το αγοράσω, ναι. Α, πάρε και ένα φραγκάκι. Το θέλω αυτό, ξέρεις, Τώρα που θα γεννηθεί το παιδί μου, θέλω να έχει ένα κράνος για να χέζει μέσα. Έλα, παππού. Εντάξει. Κάτσε εδώ να πιεις ένα κρασί, να γλεντήσεις και εσύ μαζί μας. Τζάμπα, τι να σε κάνω. Τι γίνεται με αυτά τα φαγητά. Αφεντικό! Έτοιμα! Είναι όλα έτοιμα! Ωραία! Το αργό είναι εδώ! Ωραία, παιδιά! Ας καλέσουμε λοιπόν μέσα την Ειρήνη και την Οπόρα. Και θα ξεκινήσει ο χορός και το γλέντι. Γεια σου, Βόρα! Όπα!
Κοίταξε.